Σας έχω μία ιδιαίτερη προσωπικότητα, αξιόλογη, που έχει να κάνει και με τις γυναίκες, αλλά και με τους άντρες. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Ρήγα, πλαστικό χειρούργο, με μεγάλη εμπειρία, μεγάλη δουλειά στο χώρο. Θέλω να πω πάρα πολλά. Φτάνει, μην λες και πολλά, γιατί θα μας πάρεις όλο τον χρόνο. Θα μιλήσω κι εγώ. Όχι, όχι, θα αφήσω να μιλήσεις εσύ. Σήμερα θα πούμε για το facelift. Ναι, είναι ένα θέμα που δεν ξέρω, στην Ελλάδα το φοβόνται πολύ αυτό το θέμα και έστω και να το μιλήσουν πολύ. Αλλά χρόνο με το χρόνο όλο και περισσότερο ενδιαφέρονται περισσότεροι άντρες και γυναίκες βέβαια. Αυτό ισχύει. Αρχικά να εξηγήσουμε τι είναι το facelift και τι διορθώνει. Λοιπόν, το facelift είναι μια επέμβαση αρκετά σοβαρή, πολύ λεπτομερής θα έλεγα, χρειάζεται μεγάλη λεπτομέρεια γιατί διορθώνει τα σημάδια του χρόνου και τις πτώσεις που δημιουργεί ο χρόνος πάνω στο πρόσωπο. Γι' αυτό το λέμε facelift, δηλαδή πιάνει το πρόσωπο και το λαιμό βέβαια. Είναι ένα σύνολο που είναι το πρώτο πράγμα που βλέπει ο γύρο μας, ο περίγυρός μας σε εμάς. Οπότε είναι ένα σημείο, μάλλον είναι ένα μέρος του σώματος το οποίο θα πρέπει λίγο να το προσέχουμε και αποδείχνει και την ψυχική μας διάθεση, αλλά και το ίδιο σαν βιτρίνα είναι καλό να το προσέχουμε, να το έχουμε σε καλή κατάσταση. Οπότε είναι μια επέμβαση η οποία γίνεται χειρουργική βέβαια επέμβαση. Έτσι. Εδώ βλέπουμε και από τις δουλειές σου. Ναι. Σίγουρα κάποια πράγματα θα τα γνωρίζουν οι τηλεθεατές. Είναι μια χειρουργική επέμβαση η οποία έχει σαν σκοπό να φέρει τους ιστούς, τους μαλακούς ιστούς του προσώπου σε μια πρωτύτερη θέση. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε το πρόσωπο του καθενός, αλλά κοιτάμε να το φέρουμε σε τη θέση που ήταν πριν κάποτε χρόνια, ίσως για να μας δώσει και την ψυχική ευχαρίστηση ότι νιώθουμε κάπως νεότεροι, αλλά και να φαίνεται ένα όμορφο αποτέλεσμα. Χωρίς βέβαια να παραποιούμε την εμφάνιση, έτσι. Σωστά. Και σε ποια ηλικία είναι καλύτερα να το εφαρμόσουμε αυτό? Λοιπόν, ναι, αυτό με ρωτάνε οι περισσότεροι λοιπόν, που έρχονται και στο ιατρείο, αν η ηλικία τους είναι καλή. Εγώ θα έλεγα ότι, μάλλον εγώ δεν τους ρωτάω καν τι ηλικία έχουν. Θα έλεγα ότι είναι κάτι ξεχωριστό. Ανάλογα το δέρμα τους, δηλαδή. Δεν έχει σχέση με την ηλικία, ναι. Εμείς κοιτάμε πού βρίσκεται το πρόσωπο, σε τι κατάσταση βρίσκεται. Και σίγουρα όταν είναι νέος ένας άνθρωπος δεν έχει πάθει και ιδιαίτερες αλλοιώσεις, εκτός αν έχει πάθει κάτι από κάποια ασθένεια ή κάποιο τραυματισμό κτλ. Αλλά σίγουρα όσο περνάνε τα χρόνια παθαίνει μεγαλύτερες αλλοιώσεις και εμείς κοιτάμε τι αλλοιώσεις υπάρχουν έτσι ώστε να το επαναφέρουμε στη θέση που θα ήθελε ο ίδιος, γιατί αυτό κοιτάμε, να δώσουμε αυτό που ο καθένας ο ίδιος ζητάει και όχι αυτό που θέλουμε εμείς. Αυτό είναι ένα σημείο που πρέπει ο κάθε άνθρωπος που θέλει να προβεί σε καμιά τέτοια εγχείρηση να δώσει να καταλάβει στον γιατρό ότι αυτό θέλω να φτιάξω και όχι αυτό που εσύ νομίζεις ή αυτό που θα ήθελες εσύ να με κάνεις. Και έτσι θα είναι και επιτυχημένη η επέμβαση. Και θα είναι και ευχαριστημένος μετά βέβαια. Υπάρχουν πολλά είδη facelift. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να τα κατηγοριοποιήσουμε, όπως κάνουν αρκετοί, λένε άλλοι. Τώρα είναι της μόδας deep plane, αν και αυτό το κάναμε πριν 30 χρόνια, το ίδιο. Αλλά τέλος πάντων υπάρχουν τα smash, άλλοι λένε το mini. Εγώ θα έλεγα ότι δεν χρησιμοποιώ κανέναν από αυτούς τους όρους, γιατί το κάθε πρόσωπο γίνεται ή δουλεύουμε ακριβώς σε αυτό που χρειάζεται. Κάποιος θα χρειάζεται μια βελτίωση του λαιμού του, γιατί έχει πολλές οριζόντιες ή κάθετες πτυχές, έτσι ώστε πρέπει να το φέρουμε σε μια πιο λία θέση, λία όψη. Κάποιος άλλος το οβάλ του προσώπου, τα μαγουλάκια έχουν πέσει,
τα σημεία εδώ στο πρόσωπο δημιουργούν κάποιες σακούλες και εκεί πρέπει να επέμβουμε. Θέλω να πω ότι δεν είναι να δώσουμε τώρα ένα όνομα σε κάθε ένα facelift ή σε ένα τύπο facelift. Εμείς δουλεύουμε όπως ο μάστορας πάει να φτιάξει κάτι που χάλασε. Λοιπόν, δεν κάνει μια γενική, μια στάνταρ δουλειά σε κάτι που έχει χαλάσει, φτιάχνει αυτό που χαλάει. Το αποτέλεσμα, ο άλλος όταν θα γίνει το facelift, φαίνεται φυσικό στον άλλον, ναι. Αυτό πρέπει να είναι. Ναι, να φαίνεται φυσικό. Δηλαδή, το αποτέλεσμα πρέπει να φαίνεται ότι δεν έχει επέμβει κάποιος σε κάτι, δεν έχει αλλοιώσει χαρακτηριστικά, είναι ο ίδιος άνθρωπος που ήταν και πριν, το περιβάλλον του τον αναγνωρίζει. Πολλές φορές συμβαίνει, μου λένε ότι δεν κατάλαβε κάτι, δεν κατάλαβαν κάτι οι φίλες και το θεωρούν και αποτυχία. Λέω, αυτό είναι επιτυχία, να μην το καταλάβουν, να είσαι φρέσκια, να έχει έρθει αυτό που θέλουμε στη θέση του και κανείς να μην καταλάβει κάτι. Αυτό θα ήταν και το αποτέλεσμα το καλύτερο. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Όλο αυτό πόσες μέρες διαρκεί? Δηλαδή στο να κάνεις την επέμβαση και να επουλωθεί όλο αυτό μέχρι να επανέλθει το δέρμα. Όπως είπα, είναι μια επέμβαση που είναι αρκετά λεπτομερής και θέλει αρκετή προσοχή και γνώση βέβαια από τον χειρουργό. Και γι' αυτό το λόγο παίρνει αρκετές ώρες το χειρουργείο. Ανάλογα βέβαια με το ποια σημεία θα βελτιώσουμε, ποια θα ανορθώσουμε. Ναι, παίρνει από 3, 4, 5 ώρες, εξαρτάται τι κάνουμε. Τώρα βέβαια για την μετεγχειρητική πορεία, που είναι και αυτό ένα μεγάλο πρόβλημα που θα πρέπει να το ξέρουν όσοι προβαίνουν σε αυτή την επέμβαση, να έχουν υπόψη τους ότι η μετεγχειρητική πορεία μπορεί, το λέω μπορεί γιατί δεν είναι πάντα σε όλες τις επεμβάσεις. Εμείς με κάποιες τεχνικές που χρησιμοποιούμε δίνουμε τη δυνατότητα άμεσα να επανέλθουν στην φυσιολογική τους δραστηριότητα ακόμα και από την επόμενη μέρα. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό μεν. Τέλος πάντων, εγώ παίρνω το ρίσκο και το λέω. Την επόμενη μέρα τους λέω να πάνε για καφέ. Μπορούν δηλαδή, χωρίς σημάδια του χειρουργείου. Βέβαια, ρίχνεις και λίγο το μαλλί σου μπροστά να μην φαίνονται τα ραματάκια. Εντάξει, οκ. Αλλά σε γενικές γραμμές δεν φαίνεται κάτι άσχημο. Σίγουρα ένα μικρό είδημα μπορεί να υπάρχει, αλλά ούτε μαυρίλες, ούτε κοκκινίλες, ούτε πόνοι, ούτε πριξίματα. Στις επόμενες ημέρες, δηλαδή, μπορεί να είναι το δέρμα λίο και στυλπνό και αυτό σιγά σιγά πέφτει, δηλαδή γίνεται πιο φυσιολογικό το δέρμα, φαίνεται λίγο πιο θαμπό κτλ. Αλλά αυτό και όλο και όλο. Μπορείς να κυκλοφορήσεις άνετα. Δηλαδή η μεταχειρητική πορεία είναι πολύ εύκολη, αυτό θεωρώ, και δεν πρέπει να το φοβούνται τόσο πολύ όσο παλιότερα ή και όσο αυτό από εμπειρία άλλων που ξέρουν ότι ήταν πρισμένοι, μαυρισμένοι κτλ. Σήμερα μπορούμε και, μάλλον όχι σήμερα, από αρκετά χρόνια θα έλεγα, τουλάχιστον αυτούς που έχουν εμπιστευτεί σε εμάς, η πορεία είναι πολύ εύκολη. Ωραία, μια χαρά. Σε ευχαριστούμε που μας μίλησες για αυτό το κομμάτι και εννοείται ότι θα σε ξανά έχουμε για να πούμε και άλλα πράγματα. Τηλεθεατές, θέλω να μας στείλετε ερωτήσεις και απορίες για το facelift, γιατί θα έχουμε στην επόμενη εκπομπή ξανά τον κύριο Γιώργο Ρήγα να μας απαντήσει στις δικές σας ερωτήσεις. Να πούμε αρχικά πού σας βρίσκουμε. Το ιατρείο σας είναι Λεωφόρος... Λοιπόν, μας βρίσκεται εδώ στην Ελλάδα, στο Παλαιό Φάληρο, που είναι η έδρα μας, Λεωφόρο Ποσειδώνας 51, και στην Λεμεσό στην Κύπρο, βέβαια, στο Μιλάνο και στη Μάλτα, αλλά είναι για τους ξένους αυτό, τέλος πάντων. Εδώ μας βρίσκεται εύκολα, με εύκολη πρόσβαση στη Λεωφόρο Ποσειδώνας, στον Παλαιό Φάληρο. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας και πάμε να περάσουμε...